κάποιοι άνθρωποι να βρουν τον δρόμο τους προς την βελτίωση της ζωής τους και να σου πω και κάτι, και γιατί όχι για το σκοπό της ζωής, για το σκοπό για τον οποίο ήρθαν σε αυτή τη ζωή. Δεν ξέρεις, καθώς ξέρεις, οι άνθρωποι πιο πολλοί δεν ξέρουν για ποιο λόγο έχουν έρθει σε αυτόν τον κόσμο και ίσως είναι πικρό αυτό που θα πω, να περάσουν και να φύγουν και να μην βρουν ποτέ αυτό το σκοπό. Ας ελπίσουμε ότι θα βοηθήσουμε, αυτή ήταν η πρόθεσή μου, να βοηθήσω, να το δώσω στον κόσμο, αλλά πρωτίστως βοηθήθηκα εγώ πολύ. Αυτό είναι δεδομένο, ο κόσμος με βλέπει πόσο χαρούμενη είμαι και πόσο έχει αλλάξει προς το καλύτερο η κατάσταση που ζω και το πώς λειτουργώ. Οπότε, όπως και να έχει, εγώ έχω πάρει πραγματικά πάρα πολλά μέσα από αυτή τη διάθεση. Μέσω του γιατρίου είναι αυτό το περιστατικό καταγραμμένο, δηλαδή